Η δικός τρελαίνεται να την εδώ πέρα. Από τη στιγμή που δεν έχουν το ένα, δεν έχουν το άλλο, δεν έχουν το τρίτο. Γιατί δεν τα βλέπετε? Είχε ένα γυμνό.
Θυμήθηκαν. Τι θα κάνουμε. Τώρα έτσι είναι η ανησυχία. Άμα φτάσει 15 δεν ανησυχεί. Tamo dole ima kupica sve.
С ароматом водора. С ароматом водора.